Γεια σας, το Joker Card. Σήμερα θα σας κάνω ένα tutorial για εκείνο το συγκεκριμένο ανακάτεμα που είχα κάνει στο προηγούμενο κόλπο. Άμα δεν το έχετε δει, παρακαλώ πατήστε πάνω στην τράπουλα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Το θέμα είναι ο θεατής μας να έχει βάλει την κάρτα του πάνω. Τώρα είναι το 4 καρό. Αφού τη βάζει πάνω, εμείς έτσι όπως ανακατεύουμε την τραβάμε τελευταία και ρίχνουμε όλες τις άλλες από πάνω. Μετά τραβάμε την πρώτη και την τελευταία που είναι το 4, ώστε να μείνει πάλι η τελευταία και ρίχνουμε όλες τις άλλες από πάνω. Δεν έχει σημασία. Μπορούμε να το επαναλάβουμε αυτό μέχρι να μας πει stop ή μέχρι να σταματήσουμε εμείς. Και έτσι ξέρουμε πάντα ότι η κάρτα του θα βρίσκεται τελευταία. The Joker Card άλλη μια φορά. Γεια σας.